5:30 π.μ. Οι σιρήνες του πολέμου αντίχησαν όπως κάθε χρόνο σε ολάκερο το νησί. Τα απέσια ουρλιαχτά τους ξάφνιασαν μονάχα όσα παιδιά κοιμώντουσαν ελαφρά, κανέναν άλλον, γιατί κανένας άλλος δεν κοιμόταν. Κάτω από τον ήχο των σιρήνων, οι πονεμένες μνήμες άρχισαν να χορεύουν σε κάθε αυλή, σε κάθε προσκεφάλι, στα μάτια που βούρκωναν, στα κλάματα που ξέφευγαν αυθόρμητα, στις καρδιές των μανάδων που έχασαν τα παιδιά τους ή που τα περίμεναν ακόμα, στα χέρια που έτρεμαν ή έσφυγαν το ένα τ' άλλο για παρηγοριά. Τα δάκρυα κύλησαν ποτάμι στα μάτια των δύο αδελφών. Έκλαψαν για όλα. Για αυτούς που χάθηκαν, μα και για αυτούς που έμειναν πίσω με τις καρδιές πονεμένες και τις μνήμες βαριές, κοφτερές αλεπίδες. Για την πατρίδα που προδόθηκε, που μοιράστηκε, που πονά μέχρι σήμερα. Για εκείνη την τουρκική σημαία που αντικρίζουν κάθε μέρα στο πεταδάχτυλο και σαλεύει το μυαλό. Για όλα. Και έπειτα πήγε ο καθένας να αναπαυτεί. Τα παιδιά το γνώριζαν καλά. Οι μνήμες θα έκλειναν μέχρι το επόμενο καλοκαίρι, μέχρι την επόμενη μαύρη επέτειο. Δεν ήταν μπορετός τόσος πόνος ολόχρονα.